Θα κάτσει στον πάγκο τουλάχιστον στο ξεκίνημα και για να δούμε αν θα μπορέσει να δώσει το παρόν στον αγώνα. Έξω στον Αργυρόπουλο. Ξεπερνάει αυτό τον Καλαμπόκη που γλίστρησε. Σουτ με καλές προϋποθέσεις. Το επιθετικό rebound τον Μπέτς. Θα αποφύγει το μαρκάρισμα του Ραϊτσεβιτς και θα ανοίξει το σκορ 0-2 για τον Άρη. Για την είσοδο στην τετράδα, εκεί όπου περιμένουν ήδη Ολυμπιακός, Παναθηναϊκός από την Δευτέρα. Ενώ ο Νέλσον δίνει και πάλι προβάδισμα στον Άρη με 2-4. Περιμένουν λοιπόν Παναθηναϊκός. Μπάρλος για 3. Στα απλωμένα χέρια του Ραϊτσεβιτς. 6-7. Προβάδισμα για τον Άρη με το τρίποντο του Νίκου Μπάρλου. 8-7. 6 λεπτά και 5 δευτερόλεπτα για το τέλος της πρώτης περίοδου. Άμεση απάντηση από τον Άρη που σπάει το πρες και με τον Μπέτς κάτω το καλάθι του Πανιωνίου να έφυγε το προσωπικό του αντίπολο. Ο Ξανθόπουλος όμως θα κλέψει. Μίτσοβ. Εκπληκτικό στόπ από τον Νέλσον. Ο Ραϊτσεβιτς θα κερδίσει το επιθετικό rebound. Πάει για το κάρφωμα. Δεν θα τα καταφέρει. Και στη συνέχεια βεβαίως τραβάει και το Στεφάνι για να ολοκληρώσει τη ζημιά. Και βεβαίως θα αποχωρήσει κιόλας για να δώσει τη θέση του στόπ. Θα στοχίσει με το hook που επιχείρησε μπροστά της. Ο Άρης θέλει να τρέξει, εκτυπωσιακή πάσα από τον Κλάρκ και ακόμα πιο όμορφο το κάρφωμα από τον Νέλσον για το 8-11. Ο Άρης μπροστά με 3. Ξανά η εντυπωσιακή πάσα από τον Κλάρκ και το όμορφο κάρφωμα του Νέλσον. Και ο Κλάρκ με τον Ξανθόπουλο. Περνάει ο Κλάρκ, ανοιχτή διάβαση άμυνα του Πανιωνίου. 8-13 και όπως ήταν φυσικό με την διαφορά να φεύγει στους 5 πόντους για τον Άρη, ο τεχνικός του Πανιωνίου, ο Αλεξάνδρα Τριφούνοβιτς, καλή time out. Μερικά διαφημιστικά. Κλάρκ, παραλίγο να κλέψει εκεί ο Μάιλς. Μόνος του ο Κλάρκ με ταμπλό και με ένα σπάσιμο της μέσης. Όμορφο καλάθι από τον Αμερικανό playmaker του Άρη. Πάσα του με στόχο τον Κένταλ. Δεν ήταν η καλύτερη δυνατή. Προσπάθησε ο Κένταλ για να την συγκρατήσει, αλλά ο Κλάρκ την κέρδισε. Έφυγε στον εφηδιασμό. 12-17, ξανά στο συν 5 ο Άρης περίοδου. Στο συν 4 ο Άρης, 13-17. Κλάρκ, όμορφη προσπάθεια και 13-19 για πρώτη φορά στους 6 ο Άρης. 2 δευτερόλεπτα, Ράιτ από πολύ μακριά, εντυπωσιακό τρίποντο. Ο Ράιτ που στο ξεκίνημα της φάσης λίγο έλειψε να χάσει την μπάλα. Δέχθηκε την ασφιχτική πίεση από τον Μίτσοφ. Παρόλα αυτά, σε ένα σουτ περίπου από τα 8,5-9 μέτρα, βρήκε ισορροπία και κυρίως ευστόχησε ξανά. Η προσπάθεια του Ράιτ και το τρίποντο που δίνει στον Άρη και υπό την πίεση του Μίτσοβ και από πολύ μακριά, μάλιστα 8,5-9 μέτρα ακριβώς στην λήξη, ο Ράιτ θα πετύχει το καλάθι και θα δώσει ξανά διαφορά 6 πόντων στον Άρη. Μπάρλος χαμηλά για τον Μπέτς. Αυτός κερδίζει το φάουλ, πετυχαίνει και το καλάθι. Μπροστά ξανά ο Άρης, 24-25. Αλλά η διαφορά μπορεί να διευρυνθεί αν ευστοχίσει ο Άγγλος σέντερ στην Σύπτυρο. Θέλει να εκμεταλλευτεί το σκρίν από τον Μπέτς. Περνάει ο Κλάρκ, βρίσκει μπροστά του τον Κένταλ. Με αυτόν τον όμορφο τρόπο ο Κίκι Κλάρκ θα πετύχει το πρώτο του εντός παιδιάς καλάθι για την δεύτερη περίοδο. Πρώτης περίοδο όταν ευστόχησε σε ένα μακρινό τρίποντο και υπό την πίεση του Μίτσοβ. Το πρώτο ημίχρονο λοιπόν ολοκληρώνεται με τον Πανιόνιο να ανατρέπει το σκηνικό στο δεύτερο δεκάλεπτο με την καλή του άμυνα και τις πιο όριμες επιθετικές. 5 δευτερόλεπτα για τον Άρη, 4-3. Βρίσκει διάδρομο. Αστοχεί ο Μπέτς στο επιθετικό rebound. Θα αφήσει την μπάλα στο καλάθι. 36-32 για. Από τη γωνία ο Τσαλντάρης για 3. Άρχισε να πάει επάνω του ο Κένταλ και ο Τσαλντάρης τιμωρεί την. Σουτ για 3 από τον Άρη με τον Τσαλδάρη. Για 2 τελικά. 41. Τσαλδάρης για τον Ράιτ. Δύσκολο σουτ από τον Τρέισι Ράιτ και καλάθι. 49-37. Μειώνει ο Άρης στους 12 με το καλάθι του Ράιτ. Νέλσον τον πάει προς το καλάθι. Θα πασάρει έξω στο Τσαλδάρη. Σουτ από τα 7,5 μέτρα για 3 ο Τσαλδάρης. 49-42. Ο Άρης κλείσει την τρίτη περίοδου. Νέλσον με τον Κένταλ γυρίζει, βρίσκει ισορροπία, πετυχαίνει το καλάθι ο το τελευταίο διάστημα όλες οι επιθέσεις του Άρη. Μπάρλος τώρα για 3, νωρίτερα ήταν ο Τσαλδάρης, τώρα είναι ο Μπάρλος.
53-40 για του Κλάρκ τώρα. Πασάρι στη γωνία στον Νέλσον για τρεις, θα πατήσει, ναι. Καταιγισμός τριπόντων στις τελευταίες επιθέσεις τόσο για τον Πανιόνιο όσο και για τον Άρη. Ο Ρώσκι κοντά του, έρχεται για βοήθεια και ο Γιαννούλης Μπάρλος. Για τον Νέλσον, κλείνεται έξω, γύρισε η μπάλα σωστά. Κλάρκ για τρεις, 58-56. Στο καλάθι στην άμυνα. Κλάρκ. Μόνος του θα φτάσει μέχρι το καλάθι. Νωρίτερα χόρεψε τρεις παίκτες του. Είχε ο Μάιλς για τον Πανιόνιο. Θα βρει ισορροπία ο Κλάρκ και θα πετύχει το καλάθι. Δύσκολο καλάθι. 62-60. Ο Άρης μάζεψε τη διαφορά. Ράιτ ελεύθερος για τρεις. Άργησε να πάει πάνω του Καλαμπόκης και ο Ράιτ είναι γνωστός για το καλό του σουτ. 68. Μπροστά του τώρα ο Γιωργαλής Μπέτς. Κλάρκ για τρεις. Στον πόντο το παιχνίδι. 70-66 με το τρίποντο του Κλάρκ. Ο Άρης πλησιάζει. Απομένουν 1 και 16 για το φινάλε. 70-69. 70-72. 2 στις 2 αυτή τη φορά από τον Νέλσον. Το time out βεβαίως είναι για τον Πανιόνιο. Το έχει καλέσει ο Αλεξάνδρ Τριφούνοβιτς. 75-79. Με συγχωρείτε, ο Άρης κερδίζει τον Πανιόνιο. 75-79. Θα κάνει το 2-0 η ομάδα του Αντρέα Ματσόν. Παίρνει την πρόκριση για τους 4 της Α1. Κουβίτσα έχει δίπλα της τον Δημήτρη Τσαρδάρη. Το ζητούμενο ήταν το 2-0, έτσι ώστε να μην έχετε απώλεια και να πάτε να αντιμετωπίσετε. Μερικά από τα highlights του πρώτου ημιχρόνου. Δεν είχα από πού να αρχίσει κανείς και πού να τελειώσει. Βεβαίως από κορύφωμα όλη η αντιπάλου του Μίτσοβα, η υποπίεση χρόνου, αλλά και αυτή η εξαιρετική assist του Κλάρκ στον Νέλσον. Ο Ματσόν ετοιμάζουν τα πλάνα τους εν όψη του δευτέρου ημιχρόνου. Η λογική λέει ότι ο Πανιόνιος θα συνεχίσει στον ίδιο ρυθμό, πιεστική άμυνα, και θα προσπαθήσει να ανοίξει τον ρυθμό, να τρέξουν οι γήπεδες. Κάτι σε την αντίστοιχη του Πόλο για την εξαιρετική πορεία της στην Ευρώπη. Για να μπορέσει να παραμείνει ζωντανός. Κατά του πρωταθλήματος μερικές από τις καλύτερες φάσεις. Και ένα ενδιαφέρον στατιστικό εδώ. Ο Πανιόνιος έχει πετύχει 11 πόντους από λάθη αντιπάλου. Αλλά στο 35ο λεπτό ο Πανιόνιος σε 70-72 τώρα. Δηλαδή οι Θεσσαλονικοί έχουν...